Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε γεμιστά ντομάτες και πράσινες πιπεριές. Βάλαμε 6 ντομάτες και 4 πιπεριές στο ταψί μας και στα κενά θα συμπληρώσουμε με πατάτα κομμένη, να υπάρχει και η γαρνιτούρα στο πιάτο και να γεμίσει κάπως και το ταψί μας. Έχω ετοιμάσει εδώ, έχω ανοίξει 2 ντομάτες. Με ένα κουτάλι άδειασα τις ντομάτες. Προτιμώ να μην τις ξύνω εντελώς από μέσα, να αφήνω αρκετή σάρκα που με το ψήσιμο βγάζει τους χυμούς και βοηθάει στο καλό ψήσιμο του ρυζιού και στην νοστιμιά του φυσικά. Εδώ πέρα έχω ετοιμάσει τη γέμιση, έβαλα ρύζι, μια καλή κουταλιά για κάθε γεμιστό και το λάδι βέβαια, ένα ποτήρι λάδι, όχι πολύ γεμάτο, πάντως αρκετό το λάδι να λαδωθεί καλά το ρύζι, να μην μπλένε τα λάδια αλλά να φαίνεται ότι υπάρχει λάδι. Επίσης αλάτι, πιπέρι, κίμινο και 2 ντομάτες που άνοιξα, είναι εδώ το περιεχόμενό τους. Όπως βλέπετε είναι όπως το έβγαλα. Στο τέλος όταν τα ανοίξω όλα θα τα πιάσω ένα-ένα στη χούφτα μου, θα το σφίγγω έτσι, θα φεύγει ο ζωμός με ό,τι μπορεί να φύγει από το μπαλάκι αυτό και αυτά θα τα φυλάξω, δεν θα τα βάλω μέσα, θα τα βάλω σε ένα μπολάκι, θα τα κόψω βέβαια και θα τα φυλάξω στην κατάψυξη να έχω ντομάτα έτοιμη για κάποιο μελλοντικό φαγητό του τσικαλιού που δεν έχει πρόβλημα να υπάρχουν και μικρά κομμάτια μέσα. Τώρα θα αδειάσω και τις υπόλοιπες ντομάτες, θα ανοίξω και τις πιπεριές. Πριν τα γεμίσω θα πασπαλίσω το εσωτερικό των ντοματών με λίγη ζάχαρη. Είναι παραδοσιακό κόλπο για να γίνονται πιο νόστιμες οι ντομάτες. Λοιπόν, αδειάσαμε τις ντομάτες όλες και τις πιπεριές. Έχουμε εδώ στη γέμιση βάλει και το ζουμί από τις ντομάτες, ενώ το πιο σκληρό μέρος από τις καρδιές το έχω κρατήσει, όπως σας είπα, για άλλη χρήση. Τώρα θα αρχίσω να γεμίζω τα γεμιστά μου με τη γέμιση. Λοιπόν, τα γεμιστά μας είναι έτοιμα. Σας είχα δείξει μέχρι το σημείο που είχα φτιάξει τη γέμιση. Τα γέμισα λοιπόν. Ετοίμασα και τις πατάτες, τα έβαλα στο ταψί όλα και τα περιέλουσα με λάδι. Και τέλος τα πασπάλισα με μείγμα ρίγανη, πιπέρι, κίμινο. Είναι έτοιμο το ταψί να μπει στο φούρνο, στο προθερμασμένο στους 180 βαθμούς. Καλή επιτυχία. Γεια σας.